Παιδιά, μόλις τώρα χάσαμε. Έχω εγώ τον ξαδερφό μου να βλέπει το κανάλι μου, βλέπει τα βίντεο. Και μετά με βάλει για να το πατήσω. Άμα θέλεις πάτα μου και τώρα. Ο ξάδερφός μου μόλις τώρα θα μπει. Μισό να σε βάλω. Κάτι σε έχω βάλει ήδη. Με πάτησες. Είμαι σε σερβερ. Παιδιά, να σας δείξω τον ξάδερφό μου. Μόλις τώρα πέθανε. Μαζί με τον ξάδερφό μου. Κάτσε, κοιτάξτε τον. Να. Έλα στο base σου. Να το skin του. Λέγεται Αχιλλεοσούσου και άμα βρείτε αυτό εδώ το skin που λέγεται 6767, αυτός θα είναι. Πάμε. Να συνεχίσουμε το βίντεο. Τώρα το challenge μας είναι να πάρουμε Celestial. Ναι, και εγώ μπορώ να πάρω και Celestial. Ναι, μπορείς. Μπορείς να μου το κάνεις gift, άμα είναι ωραίο και μου αρέσει. Εσύ δεν σου αρέσει. Γιατί είσαι ένα ανοιχτό σπονάρι. Κάτσε μισό. Φέρε. Απλά έχω 2 Robux. Είσαι ένας ρομπάτ που άμα βγάζει εδώ, Celestials. Πέφανα. Εγώ έχω 2 μόνο Robux. Εγώ έχω 76. Και έχω 30 jump. Εγώ έχω... Όχι στο escape tsunami, σε αυτό που παίζουμε. Σε αυτό που παίζουμε όντως. Που το έκτισε ο Στέκ και ο Κέλλες. Ναι, ο Κέιλους. Ο Κέιλούρας. Ναι, εγώ τώρα... Για λίγο φεύγω. Πάει μάλλον FK. Ήρθα. Ο μπρο πάει FK. Ήρθα. Είμαστε στα Celestial. Κι εγώ. Λοιπόν, έλα στο δεύτερο, γιατί εδώ είναι το πιο κανονικό. Πέφανα. Έχεις 0 Robux, γιατί φέρνεις να το εγώ. Ποιο? Αυτό εκεί. Έχω 2 Robux. 18, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σπονάρει εδώ. Να το τσίλι τσίλι που χρειάζομαι για